Είμαστε εδώ για να ενημερώσουμε για το πώς θα ψηφίσουμε την μεθεπόμενη Κυριακή. Δεν είναι μόνο ότι ο νόμος για μία ακόμα φορά άλλαξε τον τρόπο που οι πολίτες και οι δημότες ψηφίζουν, είναι ότι πλέον έχουμε και ένα ψηφοδέλτιο, ένα πάρα πολύ μεγάλο ψηφοδέλτιο, το οποίο οι πολίτες θα πρέπει να ρίξουν στην κάλπη με τον τρόπο που λέει ο νόμος και σταυρωμένο έτσι όπως λέει ο νόμος. Πρέπει να εξηγήσουμε λοιπόν πώς αυτό μπορεί να γίνει, τι θα πρέπει να κάνετε. Εδώ έχουμε το ψηφοδέλτιο, το οποίο είναι ο κοινός συνδυασμός του όραμα δημιουργίας με την συνεργαζόμενη παράταξη Ανάπλη Εμπρός. Αν επιλέξετε αυτό το ψηφοδέλτιο θα βρείτε αυτό το όνομα από πάνω. Από κάτω είναι ο υποψήφιος δήμαρχος Ορφανός Δημήτριος του Ιωάννη και μετά είναι στη σειρά όλοι οι υποψήφιοι δημοτικοί σύμβουλοι κατά αλφαβητική σειρά. Δεν σας ενδιαφέρει τόσο πολύ σε ποια περιοχή είναι ο κάθε υποψήφιος, σας ενδιαφέρει να δείτε ποιους θα επιλέξετε για να τους σταυρώσετε. Μπορείτε να βάλετε μέχρι 4 σταυρούς σε αυτή την πρώτη ενότητα των υποψηφίων δημοτικών συμβούλων. Θα επιλέξετε, πιστεύουμε ότι πρέπει να έχετε, αφού πρώτα σκεφτείτε και όταν φτάσετε πλέον στο παραβάν και στην κάλπη, με το χέρι στην καρδιά αφού έχετε σκεφτεί. Θα πρέπει να έχετε σκεφτεί αυτούς οι οποίοι θα έχουν τόσο καιρό αποδείξει ότι μπορούν να προσφέρουν για την πόλη. Αφήστε τα άλλα κριτήρια στην άκρη, τα κριτήρια του ποιος έχει τα πολλά κουμπαριά, ποιος έχει κάνει τις υπηρετήσεις. Δείτε αυτούς οι οποίοι που μπορούν να προσφέρουν για την πόλη. Κάτω από αυτό την ενότητα για τους υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους έχουμε τους υποψήφιους του τοπικού συμβουλίου. Στον Ναύπλιο, όσοι ψηφίζετε στον Ναύπλιο θα βρείτε τους υποψήφιους του τοπικού συμβουλίου Ναυπλίου. Όσοι ψηφίζετε σε άλλες δημοτικές ενότητες θα βρείτε τους αντίστοιχους υποψηφίους των άλλων δημοτικών ενότητων. Φερρυπίν, αν ψηφίζετε στην Άρια θα βρείτε τους υποψήφιους της Άριας, αν ψηφίζετε στο Αραχναίο θα βρείτε τους υποψήφιους του Αραχναίου και ούτω καθεξής. Και εκεί από κάτω πρέπει, νομίζουμε, να αποφασίσετε με τα σωστά κριτήρια να βάλετε σταυρό σε αυτούς οι οποίοι μπορούν να προσφέρουν και έχουν αποδείξει ότι έχουν προσφέρει. Στην κάτω ενότητα μπορείτε να βάλετε μέχρι 2 σταυρούς. Ανακεφαλαιώνω, στην πάνω ενότητα μέχρι 4 σταυρούς, μπορείτε να βάλετε 1, 2, 3, 4 σταυρούς, στην κάτω ενότητα μέχρι 2 σταυρούς, 1 ή 2.